Πες μου τι έχεις καταλάβει για αυτό το πράγμα. Αλήθεια. Όχι, πει ψέματα. Ωραία. Λοιπόν, Με ρώτησε αν θα πεις αλήθεια ή... λοιπόν, αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι δημιούργησες. Δημιούργησα, μου Ναι, αρέσει ρε αυτή. παιδί μου, δημιούργησες ένα software και ένα hardware, το οποίο το software ελέγχει το hardware που δημιούργησες για να μπορείς να ελέγξεις κουτιά χωρίς να βάζεις μέσα real system, αληθινά εξαρτήματα. Αυτά που έχω μέσα τι είναι, δεν είναι αληθινά εξαρτήματα, ψεύτικα είναι. Φραπέζ μεταφιεσμένο σε ψύκτα είναι αυτό. Και αυτή, και αυτή η κάρτα είναι πάπια μεταφιεσμένη σε καταφορά. Όχι όλα τα εξαρτήματα να μην υπάρχουν, είναι μερικά. Λοιπόν, εντάξει. Αφού κατάλαβε η Έδη 5 πράγματα, πιστεύω ότι όλος ο κόσμος θα το πιάσει αυτό. Ηλίθεια. Όχι, δεν σε έθι, αλλά. Εντάξει. Γιατί δεν τα είπα καλά. Δεν ξέρω. Θα το πούμε μετά, θα το εξηγήσουμε αυτό. Φτιάξαμε. Καταρχήν κάνουμε πολλά case reviews τελευταία. Για να κρίνουμε μας έφυγε ο πάτος. Μπορεί να μην τα βγάζουμε όλα στο YouTube, αλλά κάνουμε evaluation στα cases, κυρίως στον ήχο. Δηλαδή, μετράμε τους ανεμιστήρες του κουτιού σε πολλά επίπεδα, βάζουμε σύστημα μέσα, μετράμε τους ανεμιστήρες του συστήματος και μετράμε και το soundproofing του κουτιού. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, βάζουμε μια πηγή ήχου μέσα στο κουτί, βγάζει κάποια decibel και η πηγή ήχου τη μετράμε και σε πολλές συχνότητες. Από τα 501 kHz μέχρι 20 kHz, που φτάνει δηλαδή το όριο της ακοής του ανθρώπου, της συχνότητας που μπορεί να ακούσει δηλαδή. Είναι πολύ σημαντικό, εκτός από το soundproofing και τη δυνατότητα απομόνωσης δηλαδή των ήχων που κάνει το κουτί, η θερμική απόδοση. Γιατί τι γίνεται τώρα, όσο πιο πολύ καταφέρνεις και κάνεις ένα κουτί να μην βγάζει ήχο μπροστά έξω, τι σημαίνει αυτό? Ότι κλείνουμε τις διόδους. Ναι. Οπότε τι κάνεις, κρατάς τη ζέστη μέσα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να δούμε και πώς περιφέρεται σαν θερμική απόδοση. Γιατί τι να το κάνω εγώ ένα κουτί που είναι κατασκευασμένο σαν χρηματοκιβώτιο και κρατάει όλους τους ήχους μέσα και βράζει ο τόπος. Αναγκαστικά πρέπει να κάνουμε και thermal performance. Δεν μπορώ να πω ότι μας ενδιέφερε αρχικά πολύ το thermal performance, γιατί μπορούν να το δουν από sites. Δηλαδή πολλά site κάνουν thermal performance. Πολλοί βλέπετε, ας πούμε, Gamer Nexus και άλλους μεγάλους YouTuber ή site όπως το Tech Power Up. Κανείς όμως δεν έκανε αυτό που κάναμε εμείς με το soundproofing. Εν πάση περιπτώσει, έπρεπε αναγκαστικά να τα συνδυάσουμε. Στην πορεία για να το συνδυάσουμε αυτά τα δύο, βρεθήκαν πολλές προκλήσεις. Η πρώτη πρόκληση ήταν, βάζει ένα σύστημα μέσα. Εντάξει, εμείς όταν πούσαμε ένα σύστημα, μια κάρτα γραφικών 970, δεν με ενδιαφέρει που ήταν παλιά, βγάζει 200W. Και έναν επεξεργαστή 2600 AMD Ryzen 5 Overclock, το οποίο σε έβγαζε κοντά στα 200W. Ξέρετε τι μου λέγαν πολλοί? Έχεις outdated σύστημα. Αντί να βλέπουν, δηλαδή χάνανε το δάσος για το δέντρο. Αντί να βλέπουν και να σου πούνε, ναι, θα μπορούσα να βάλω μια 3080 μέσα και να το παίζω μούρι. Εντάξει, μπορώ να πάρω μια 3080 και έναν i9 και να το βάζω και να πω εντάξει. Αλλά το θέμα ότι σε ενδιαφέρει το τι watt βγάζει. Έχεις ένα σύστημα στα επιστημονικά, να το πάμε τώρα στα επιστημονικά δεδομένα. Όταν σε ένα πείραμα, όταν υπάρχει μια σταθερά και βάσει αυτής της σταθεράς βγάζει τα αποτελέσματα, τότε το πείραμα θεωρείται ότι είναι valid. Δηλαδή, εμείς κρατούσαμε σαν σταθερά το ίδιο σύστημα και αυτό που άλλαζε τι ήταν? Το κουτί. Μπράβο. Οπότε το πείραμά μας ήταν valid. Τι γίνεται όμως? Όταν χρησιμοποιείς ένα πραγματικό σύστημα, υπάρχουν πάρα πολλές παραμέτρους. Ας αρχίσω από ένα. Η τάση που παίρνει ο επεξεργαστής δεν είναι ποτέ σταθερή. Δεν πάει να κάνεις εσύ ό,τι θες μέσα στο BIOS, να βάλεις σταθερά τα πάντα. Πάντα θα υπάρχει μια απόκλιση. Αυτό σημαίνει ότι ο επεξεργαστής δεν βγάζει ακριβώς τα 200W που θες εσύ. Και βάζει και του με το προγράμματος. Μπορεί να βγάζει από 195-205W. Έστω για μένα αυτή η απόκλιση μπορεί να φέρει 2-3 βαθμούς διαφορά. Αυτοί οι 2-3 βαθμοί διαφορά κάνουν και. Κάνουν τη διαφορά ανάμεσα στα κουτιά. Γιατί οι αποκλήσεις που μετράμε στα κουτιά, ρε παιδιά, είναι 7, 8, 10 βαθμούς. Δηλαδή, έχεις το ίδιο σύστημα μέσα σε διαφορετικά κουτιά, εκτός και είναι τόσο χάλια πια και πας στους 20. Αλλά εγώ θέλω να πιάνω ακόμα και το μισό και τον 1 βαθμό διαφορά. Γιατί? Γιατί έτσι θέλω. Γιατί με τηλεομανείς. Ναι, γιατί θα μπορώ. Επίσης, σκεφτόμουν, αφού μου τα πρίζαν πολύ και λέγανε είναι παλιά τα συστήματα και αυτά, σκέφτηκα να κάνω μια αναβάθμιση. Τα βάλα κάτω. Εγώ μέσα στο εργαστήριο έχουμε 3-4 συστήματα δοκιμών. 3 ATX, ένα mini ITX. Όταν τα βάλα κάτω, το κόστος upgrade για να πάρω hardware βαρβάτο για να ικανοποιώ αυτούς που βλέπουν τα αποτελέσματα
φτάνουν κοντά 10.000. Όχι, δεν βλέπουν τα αποτελέσματα. Βλέπουν. Τα specs. Ναι. Σου λέει, α, γιατί μέτρησες με αυτό. Λέω, εσύ δεν γίνεται να δώσουμε 10.000 και σε ένα χρόνο, 2 χρόνια πάλι και 30-80 να βάλω πάνω, του χρόνου πάλι θα μου λένε, α, είναι παλιά η κάρτα, θες άλλη κάρτα. Αντί να βλέπουν τα watt που βγάζεις. Επίσης, πολύ μεγάλο μειονέκτημα. Μέχρι στιγμής είπαμε ότι μπορεί το hardware που χρησιμοποιείς θα γίνεται outdated. Δεύτερον, δεν μπορείς να έχεις συγκεκριμένα watt μέσα, δηλαδή δεν μπορείς να πεις εσύ θα κάνω dial 200 watt και ο επεξεργαστής θα κάνει 200 watt ακριβώς. Αυτό δεν γίνεται, ξεχάστε το. Τρίτον, εγώ θέλω να αξιομοιώσω πολλά συστήματα. Γιατί αυτό το κουτί π.χ. το Fantex δεν θα το πάρει ένας που έχει 3080 κάρτα γραφικών ή i9, θα το πάρει και ένας που έχει 3070 κάρτα γραφικών, θα το πάρει και ένας που έχει 3060, θα το πάρει κάποιος που έχει AMD 5600, που έχει AMD 5800, 5900, 5950, μπορεί να έχει Threadripper που έχει 450W επεξεργαστής. Καταλάβατε τι εννοώ. Μπορεί να έχει ό,τι θέλει. Ναι, μπορεί να έχει ό,τι θέλει. Όταν εγώ τρέχω τεστ με ένα σύστημα, ναι, τα πειράματά μου είναι valid, αλλά δεν πιάνουν όλες τις περιπτώσεις. Γιατί μπορεί με ένα σύστημα 200, με ένα επεξεργαστή 200W, το συγκεκριμένο κουτί και η ψύχρα και όλα αυτά να αντέχει, και όταν πετάξω ένα Threadripper μέσα 450W, το κουτί να τα παίξει. Το thermal management του κουτιού να μην μπορεί να το αντέξει. Και να μένει μέσα αυτή η ζέστη και να γίνει της κακομοίρας. Αυτό για να το αντιμετωπίσεις με real σύστημα, τι πρέπει να κάνεις? Να έχεις 20 πραγματικά συστήματα, να έχεις δώσει 50-100 χιλιάρικα για εξοπλισμό, να έχεις και 20-30 άτομα μέσα στο εργαστήριο και να αλλάζουν συστήματα και να τρέχουν συνέχεια τεστ. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι αδύνατο. Και χρονοβόρο. Αδύνατο, δεν γίνεται. Οπότε τι είπαμε, τι κάναμε εμείς? Πήραμε μια μητρική μοντέρνα, χαλασμένη, θα σας πω γιατί χαλασμένη, και μια κάρτα γραφικών με ισχυρό σύστημα ψήξης, επίσης χαλασμένη. Βγάλαμε chipset, βγάλαμε τα πάντα, όπου μπορεί να βγει θερμότητα το αφαιρέσαμε και βάλαμε κάποιες ειδικές αντιστάσεις. Οπότε, χρησιμοποιώντας 2 bench τροφοδοτικά, ένα διπλό πανίσχυρο με 1200W, 600W και 600W για κάρτα γραφικών και επεξεργαστή και ένα άλλο για όλα τα περιφερειακά, μπορούμε και βάζουμε ακριβώς το load που θέλουμε οπουδήποτε μέσα στο κουτί. Π.χ. μπορώ εγώ να θέλω να πω η RAM θέλω να είναι στα 30W, θέλω να είναι στα 25, ναι, μπορώ να το κάνω. Θέλω να πω στον επεξεργαστή, θέλω να εξομοιώσω ένα επεξεργαστή 250W, το κάνω. Θέλω να εξομοιώσω μια κάρτα γραφικών 500W, μπορώ να το κάνω. Θέλω να εξομοιώσω μια κάρτα γραφικών 600W και ένα επεξεργαστή 600W. Και δεν μιλάμε για peak power τώρα που ακούτε, βγάζουν κάτι 600-700, μιλάμε για continuous power, συνεχόμενα. Για να είναι το αποτέλεσμα ορθό, βάλαμε εκεί ακριβώς που είναι ο επεξεργαστής, το ξυλώσαμε, βάλαμε τις αντιστασούλες μας, εκεί που ήταν ακριβώς το GPU, το ξυλώσαμε, βάλαμε τις αντιστασούλες μας και έχουμε temperature probes, δηλαδή αισθητήρες θερμοκρασίας ακριβώς σε εκείνα τα σημεία. Και σε κάθε τεστ που τρέχουμε, οι αισθητήρες θερμοκρασίας μένουν σε αυτά τα σημεία. Μετράμε 8 θερμοκρασίες ταυτόχρονα, επεξεργαστή κάρτας γραφικών, VRM, έχουμε βάλει ναι και στα VRM heating elements, chipset, σκληρό δίσκο, exhaust και ambient. Τι γίνεται τώρα, γιατί μετράμε το ambient? Ambient είναι η θερμοκρασία περιβάλλοντος. Όλα τα αποτελέσματα που βγάζουμε τα λέμε delta. Ποτέ δεν μετράμε, π.χ. δεν θα σου δώσω ποτέ 80 βαθμούς θερμοκρασία επεξεργαστή. Θα σου πω την delta temperature. Ποια είναι η delta? Η διαφορά. Άμα είναι 80 και 20 θερμοκρασία περιβάλλοντος, θα σου δώσω 60. Γιατί το κάνουμε αυτό? Δεν έχω ακόμα δηλαδή ένα climate chamber για να μπορώ να βάλω το κουτί και να λέω θα έχει σταθερά 25 βαθμούς, βρέξει, χιονίσει, τέλειωσε. Από τη στιγμή που δεν έχεις αυτό, οι ψύκτες επηρεάζονται από τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Όταν εγώ θα μετρήσω 40-50 βαθμούς, εντάξει, στο εργαστήριο έχουμε συνέχεια 25, αλλά εν πάση περιπτώσει, όταν θα μετρήσω σε πιο υψηλή θερμοκρασία, ο επεξεργαστής δεν θα έχει 80. Στους 25 θα έχει 80, στους 35 θα έχει 90. Είναι φυσικό, ανεβαίνει. Οπότε το πιο ακριβές που μπορείς να κάνεις όταν δεν έχεις climate chamber, που λόγω χώρου κυρίως δεν έχουμε, δάλος εδώ παίρναμε και αυτόν, είμαστε τρελοί εμείς εδώ πέρα, αναγκαστικά μετράς με delta. Όταν βλέπετε review κουτιών ή ψυκτών που δεν σου δίνει delta temperature ο άλλος, αλλά μετράει κανονικά, εννοώ όταν έχει loader, όχι όταν, έστω για μένα, ακόμα και στα review που κάνουν στις ψύκτες που βλέπεις τη τέτοια του επεξεργαστή, γιατί και στις ψύκτες έχουμε ένα μηχανάκι, το χαλαπίνιο, που βάλουμε τεχνητό load. Πρέπει να σου λέει ο άλλος θερμοκρασία χώρου.
Όταν ο άλλος δεν σου λέει ακριβώς θερμοκρασία χώρου, τότε τα αποτελέσματα για μένα δεν είναι valid. Και πρέπει η θερμοκρασία χώρου το χειρότερο να είναι συν+2 βαθμούς. Μήπως συν+1, συν+2 να κρατήσει και να τρέχει πάντα στην ίδια θερμοκρασία χώρου τα αποτελέσματα. Εν πάση περιπτώσει, γιατί λέμε το έχουμε πλατιάνει αρκετά το θέμα. Βέβαια, ναι, είναι πράγματα που αρκετός κόσμος δεν τα ξέρει. Πρέπει να τα γνωρίζετε αν θέλετε να ξοδέψετε 200 ευρώ, 150. Γιατί πολλοί κρίνουν με την ημιμάθεια. Ναι, εντάξει. Κοίταξε τώρα. Εντάξει, μεγάλη κουβέντα εκεί πέρα. Το πιο σημαντικό, ο μαέστρος σε όλο αυτό εδώ είναι το λογισμικό. Το οποίο λογισμικό μου έφυγε ο πάτος για να το κάνω. Να ποιος το έκανε, να. Είχαμε ήδη το λογισμικό από το χαλαπίνιο. Το χαλαπίνιο είναι αυτό που μετράμε τις ψύκτες. Ένα μηχανάκι, βάζουμε πάνω την ψύκτα, έχει και αυτό heating elements και βάζουμε load μέχρι και 600 W. Από 50 W, από 0 W σε 600. Πήρα αυτό το πρόγραμμα, το προσάρμοσα στις ανάγκες εδώ πέρα. Εδώ το ζήτημα ήταν ότι έπρεπε να ελέγχω ταυτόχρονα πολλές πηγές. Έπρεπε να μπορώ να δίνω ξεχωριστό load στον επεξεργαστή, να δίνω ξεχωριστό load στην κάρτα γραφικών, να δίνω ξεχωριστό load στα περιφερειακά, γύρω-γύρω. Στο σκληρό δίσκο. Πήρα ένα σκληρό δίσκο και το μόνταρα. Έβγαλα τα σπλάχνα του μέσα και έβαλα αντιστάσεις. Γιατί είναι πολύ σημαντικό και σκληροί δίσκοι να βλέπεις άμα το κουτί μπορεί να τους ψήξει επαρκώς. Οπότε τρέχουν, μπορώ να επιλέξω μέσα σε μια σειρά από τεστ. Πώς τρέχουμε τα τεστ τώρα. Πάμε εκεί πέρα. Λέμε ότι θέλουμε να συγκρίνουμε θερμική απόδοση μεταξύ δύο κουτιών. Για να το κάνεις αυτό, πρέπει να κάνεις normalize τον ήχο. Δεν μπορείς να πάρεις δύο κουτιά το οποίο έχει ανεμιστήρες που τρέχουν 10.000 στροφές και ένα κουτί με ανεμιστήρες 1.000 στροφές και να το κάνεις κόντρα μεταξύ τους. Εννοείται ότι το κουτί με τις 10.000 στροφές θα είναι καλύτερο, αφού βγάζει και πιο πολλαπλάσιο θόρυβο. Το ίδιο ισχύει για τις ψύκτες αέρια, το έχεις απορία. Εδώ πέρα, εμείς μετράμε τα κουτιά και λέμε. Για να βγάλει 20 δεσιμπέλ, οι ανεμιστήρες του, σε πόσες στροφές πρέπει να τρέχουνε, όλοι οι ανεμιστήρες, 1.000 στροφές. Ωραία, προχωράμε. Στα 25 δεσιμπέλ, οι ανεμιστήρες του, πόσο τρέχουνε, 1.500 στροφές. Έτσι, βγάζουμε 3-4 level. 25, 30, 35 και full fan speed. Και συγκρίνουμε τα κουτιά ανάλογα. Συγκρίνουμε τα κουτιά στα 25, στα 30, στα 35. Ένα κουτί στο full fan speed που θα είναι καλύτερο από ένα άλλο, δεν σημαίνει ότι θα ισχύει το ίδιο στα 35 dB και το λόγο τον καταλαβαίνετε. Δεν θα έχει το αβαντάζ των υψηλότερων στροφών ανεμιστήρας. Πάρα πολλές. Δηλαδή τρέχουμε 4 σενάρια, 25, 30, 35 και full fan speed. Μπορεί να τρέξουμε και 20, αλλά κανένα κουτί δεν βγάζει τόσο χαμηλά, σχεδόν κανένα. Τρέχουμε 4 διαφορετικά fan speed σενάρια. Το ταχύτητα των ανεμιστήρων, το πρόγραμμα το ελέγχουμε αυτόματα μέσω ενός χακαρισμένου Commanded Pro. Το κάνουμε ό,τι θέλουμε με δικό μας κώδικα. Ναι. 4 σενάρια. Για βάλτε τώρα στα 4 σενάρια επί 6 διαφορετικά load. Δηλαδή, στα 25 decibel, εγώ μπορώ να επιλέξω επεξεργαστής να έχει 100 W και 200 W στο πρώτο σενάριο. Και τα άλλα να είναι στα 50. Στο δεύτερο σενάριο μπορώ να επιλέξω επεξεργαστής να είναι σε 250 W και κάτω στα 300. Και πάει λέγοντας. 4 fan speed σενάρια επί 6 διαφορετικά load. 24. 24. Το πιάσε. 24 διαφορετικά σενάρια. Βάλτε 15 λεπτά το καθένα και βάλτε και ένα 5 λεπτό με 10 λεπτό cool off time μεταξύ τους. Παιδιά, μιλάμε για ώρες. Αυτό το πρόγραμμα να τρέχει είναι 8, 10, 12 ώρες συνεχόμενες τρέχει. Είναι αυτόματο. Όλα αυτά είναι αυτόματα. Δεν μπορείς να κάνεις babysit 12 ώρες έναν υπολογιστή. Έχει fail safe φυσικά. Όταν ένα εξάρτημα περάσει κάποια θερμοκρασία, το έχω θέσει, εγώ μπορώ να θέσω τη θερμοκρασία, 95 βαθμούς έχω βάλει, να κλείνει αυτόματα για να μην υπάρχει φωτιά. Επί 12 ώρες τρέχει, μαζεύει όλα τα αποτελέσματα από όλα αυτά τα σενάρια και μου τα βγάζει αυτόματα σε Excel, σε TXT, σε ό,τι μορφή θέλω εγώ. Και τα μαζεύω, οπότε δεν χρειάζεται κάποιος να το επιβλέπει. Τρέχουν όλα αυτόματα, δεν κάνει κάτι ο user για να πω κάποιος να κάνει κάτι λάθος και τα αποτελέσματα βγαίνουν και αυτά αυτόματα, οπότε δεν υπάρχει καθόλου, μηδενίζω το user intervention. Αυτό σημαίνει ότι μηδενίζω το ποσοστό, σχεδόν μηδενίζω το ποσοστό λάθος, γιατί πάντα ο άνθρωπος οτιδήποτε τέτοιο μπορεί να κάνει λάθος. Χρησιμοποιούμε UPS για να μην έχουμε θέμα σε αυτό. Βέβαια με 1200 με 1000 W να τραβάς το UPS, ό,τι και να είναι, δεν θα αντέξει για πολύ. Αυτά είναι πώς μετράμε εμείς κουτιά. Υπάρχει κάποιος άλλος που κάνει κάτι παραπλήσιο? Όχι. Case load δεν έχει βγάλει κανείς.
Ο Gamer Nexus πριν από 2-3 μήνες, αφού παρουσιάσαμε στο δικό μας, έβγαλε το δικό του το Heatsink Loader. Εντάξει, ο άνθρωπος αυτός είναι ο μοναδικός που προσπαθεί και κάνει μια προσπάθεια, δηλαδή από τους YouTuber γενικά. Εμείς ήμασταν δηλαδή πιο πολύ, έχουμε μεγαλώσει με τα articles και αυτά. Το YouTube ήταν μια καινούργια thread, μας αρέσει, γι' αυτό το ακολουθούμε. Μέχρι και η μπαταρία της κάμερας δεν άντεξε, ούτε η ίδια η κάμερα, σβήσαν και αυτά. Για να το κλείσουμε πρέπει να πάρουμε 2-3 μετρήσεις κουτιών το λιγότερο, για να δούμε πού βρισκόμαστε. Μέχρι στιγμής μετράμε αυτό το Fantex, δείχνει καλά τα πράγματα, έχει πάει καλά. Απλά πρέπει να έχουμε 3-4 διαφορετικά κουτιά τουλάχιστον αποτελέσματα για να δούμε τι βελτιώσεις πρέπει να κάνουμε στο σύστημα. Όταν λέω βελτιώσεις, εννοώ παίζουμε πια με τι watt range, δηλαδή πόσα watt να δείχνουμε στο μεταφορτικό. Δεν είναι το τελειωτικό αυτό και τέλειος, θα κάνεις δηλαδή. Όχι, σαν σύστημα δουλεύει, απλά πρέπει να δούμε τώρα τι παραμέτρους θα βάλουμε μέσα. Σε κάθε πείραμα πρέπει και εσύ να βάζεις τους ανάλογους παραμέτρους για να πάρεις τα επιθυμητά αποτελέσματα ή τα πιο accurate, τα πιο σωστά αποτελέσματα. Οπότε και εμείς εδώ πρέπει να δούμε πόσα watt θα παίξουμε σε ψύκτρα, πόσο στον επεξεργαστή, πόσο watt θα παίξουμε στον καταγραφικό, πόσα watt στα περιφερειακά γύρω, για να καταλήξουμε σε ένα συμπέρασμα, να μετρήσουμε 4-5 κουτιά, να δούμε τι διαφορές βγάζουν μεταξύ τους αυτά τα κουτιά και εκεί θα δούμε το τι γίνεται. Ναι, ήρθε η ώρα της ερώτησης. Δεν έφερα καπέλο εδώ να κρατήσω τα μαλλιά στη θέση τους. Αμάν εσύ, Άρη. Πάμε, ναι. Έχεις εκεί πέρα το πιστόλι σιλικόνης. Ναι, όντως. Ντρέμελ. Ναι, πάμε, λέγε. Λοιπόν, ωραία τα λες, τα κατάλαβα, συγχαρητήρια, Μπράβο. θα βάζω περισσότερο σήμερα. Μπράβο, ας το γλύψιμο, λέγε το τι θες. Λοιπόν, αυτό τώρα το κάνεις για τις εταιρείες, για να έχουν τα αποτελέσματα και να βοηθήσουν τον end user, τον καταναλωτή. Εμείς σαν εργαστήριο κάνουμε beta testing σε αρκετές εταιρείες που δεν μπορώ να αναφέρω όνομα, στα αρκετά προϊόντα. Μέσα σε αυτά τα προϊόντα είναι και τα κουτιά. Προτού βγει κάτι στην αγορά, προτού το στείλουν στους reviewer, προτού το στείλουν στους τελικούς αγοραστές, το δίνουν σε εμάς για να δούμε τι αποτελέσματα να βγάζει. Πολλές φορές το ξεκινάμε και από το design phase, δηλαδή έχουμε λάβει κουτιά τα οποία δεν ήταν ακόμα στο αρχικό στάδιο. Για να βγάλουμε συμπέρασμα, να βοηθήσουμε δηλαδή με λίγα λόγια. Η κάθε εταιρεία μπορεί να έχει engineers, να έχει 1-2, πάντα θέλει μια δεύτερη άποψη. Γιατί όταν κάποιος φτιάχνει κάτι και είναι δικό του αυτό το κάτι, το βλέπει σαν παιδί του. Δεν θα δει τα μειονεκτήματα που έχει, θα τα βλέπει όλα θετικά. Οπότε χρειάζεσαι ένα ξένο, ένα άλλο εργαστήριο να σου κάνει validate, να σου πει ότι ξέρεις, ναι, εσύ, αυτά είναι τα αποτελέσματά μου, σύγκρινα τα με τα δικά σου, για να σε ξυπνήσει κάπως. Αυτό είναι που κάνουμε κι εμείς εδώ. Δηλαδή βοηθάς τις εταιρείες, οι οποίοι με τη σειρά τους. Βοηθάμε, δεν του βοηθάμε μόνος μας, είμαστε ολόκληρο team. Ναι, οι οποίοι με τη σειρά τους θα βοηθήσουν στους καταναλωτές να φτάσει ένα καλύτερο προϊόν, με λίγα λόγια. Οι οποίοι με τη σειρά θα βγάλουν ένα καλύτερο προϊόν στο λιγότερο δυνατό κόστος και για να το πάρει ο τελικός καταναλωτής, για να μείνει και αυτός ευχαριστημένος από την απόδοσή του. Ένα άλλο που κάνουμε είναι ότι συγκρίνουμε, έχουμε ένα database εμείς δικό μας εσωτερικό και λέμε αυτό το κουτί σε σχέση με άλλα 10-15 που έχουμε μετρήσει, 20 έβγαλε αυτά τα αποτελέσματα. Και οπότε βλέπει το engineer της αντίστοιχης εταιρείας πού πρέπει να εστιάσει για να βελτιώσει την απόδοσή του. Δηλαδή, μπορεί κάποιος χρήστης που θέλει να αγοράσει κάτι να μπει σε αυτή τη βάση δεδομένων και να. Βάση δεδομένων για ήχο αυτή τη στιγμή δεν βάζουμε thermals, επειδή thermals δεν είχαμε κάτι σταθερό. Όταν θα φτιαχτεί αυτό και θα αποδώσει, θα έχουμε κάτι σταθερό. Για ήχο αυτή τη στιγμή έχουμε στη Cybernetics. Δηλαδή, μπορεί να μπει μέσα. Ελεύθερη, δηλαδή. Ναι, εκεί μπορεί να μπει και να δει τροφοδοτικά, κάρτες γραφικών κατανάλωση, κουτιά, το soundproofing και σκοπεύουμε εκεί να βάλουμε και άλλα πολλά. Επίσης είναι μια συνεργασία στα σκαριά με τον Igor, το φίλο μου, Igor's Labs, ο οποίος πάει πάρα πολύ καλά. Γεια σου, Igor! Έχει πιάσει και έχει αρχίσει και πιάνει νούμερα Tech Power Up και τα λοιπά, τρελή επισκεψιμότητα, και θα κάνουμε και στο δικό του το site ένα αντίστοιχο database και ίσως εκεί να δίνουμε και thermals αποτελέσματα. Thermals θα αφήσουμε να δώσουμε Cybernetics μόνο όταν είμαστε 100% σίγουροι. Γιατί η Cybernetics είναι certification agency, δεν είναι ένα review site. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ το τι μπαίνει εκεί και να είμαστε 100% σίγουροι. Να δώσουμε, γιατί υπάρχουν εταιρείες που δεν επιτρέπουν να δώσουν. Προφανώς τα αποτελέσματα beta testing δεν μπορείς να τα μοιραστείς με κάποιον άλλον, είναι under NDA. Ωραία. Έχεις κάποια άλλη ερώτηση? Σε βλέπω ξύνεις το κεφάλι σου, αυτό δεν είναι. Όχι, εντυπωσιάστηκα με το project αυτό πάρα πολύ. Ναι. Φαντάσου και τραβούσε κάμερα η Έδωλο εδώ, δεν τα έχει καταλάβει και καλά. Όχι ρε παιδί μου, είναι πολύ εντυπωσιακό που ξέρεις και
χαλιναγωγεί την επιστήμη του software και την επιστήμη του hardware, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν μπορούν να το κάνουν πολύ. Ένας πετυχημένος engineer για μένα πρέπει να ξέρει και τα δύο. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Και δεν υπάρχει καλός software προγραμματιστής ο οποίος να μην γνωρίζει hardware. Εν πάση περιπτώσει, πολλά είπαμε, άντε, γιατί θέλουμε να πάμε να φάμε πρωτοχρονιά σήμερα. Δεν ξέρω πότε θα το βγάλει η Έδη το βίντεο. Στο δικό της είναι πότε θα το φτιάξει να το δει. Πες για το επόμενο βίντεο που θα κάνουμε με όλο το team. Που θα πούμε ποια ήταν τα καλύτερα τροφοδοτικά. Ναι, βλέπουμε ότι είχαμε κάνει ένα οδηγό πριν 2 χρόνια, όταν το καναλάκι ήταν πάρα πολύ μικρό, δεν το ήξερε σχεδόν κανείς. Ούτε εμείς δηλαδή δεν πολύ ασχολιόμασταν. Τον είχαμε ονομάσει ο απόλυτος οδηγός αγοράς τροφοδοτικών. Σκοπεύουμε να κάνουμε κάτι καινούργιο αυτή τη στιγμή, να φέρουμε όλο το team μέσα και να έχουμε την Έδη να κάνει τις ερωτήσεις. Εκεί έχει να πέσει το γέλιο της αρκούδας. Και θα αναφέρουμε τα πάντα. Ο καθένας θα λέει την άποψή του. Δεν είναι ντε και καλά ότι σε κάποιον μπορεί να άρεσε κάτι άλλο. Αυτό. Επειδή όλοι έχουν άποψη. Ναι, δυστυχώς ναι, όλοι έχουν άποψη. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Οπότε ναι, ένα από τα επόμενα βίντεο που σχεδιάζουμε αυτό. Αφήστε ιδέες τι άλλο θα θέλετε να δοκιμάσουμε. Μέχρι στιγμής έχουμε δοκιμάσει αφιγραντήρες. Πες μου, τι κουφάλα έχουμε κάνει. Γιατί δεν έχουμε κάνει. Αφιγραντήρες, σκούπες. Όχι τελεφερίκ, πώς το λέγανε αυτό που τελεφερίκ. κάναμε. Μέχρι και το τραπέζι αυτό έχουμε κάνει δοκιμή όταν το πήραμε. Έχουμε δοκιμάσει τα πάντα. Αφήστε μας ιδέες. Να έχουμε λεφτά να αγοράζουμε, γιατί δεν μας στέλνει κανένα. Δεν μας στέλνει κανείς τίποτα. Ναι, είναι αυτό η κατάρα του να είσαι ένα ελληνικό κανάλι. Δεν σου στέλνει κανείς τίποτα. Ακόμα και Έλληνες. Ναι, δεν σου εμπιστεύονται. Θα στείλουν μόνο άμα δουν 50 και 100.000 συνδρομητές. Λες και όλοι που κάνανε YouTube γεννηθήκαν και είχαν 100.000 συνδρομητές. Γι' αυτό και βάζουν τον κόσμο. Πολλούς YouTuber, εγώ δεν μπορώ να το κάνω ποτέ, και πάνε και αγοράζουν συνδρομητές και views και likes για να έχουν πρόσβαση σε samples. Ποτέ δεν μπορώ να το κάνω, προτιμώ να πάω όπως κάνουμε, δίνουμε λεφτά και αγοράζουμε εμείς ό,τι μπορούμε για να σας το παρουσιάσουμε. Και πες τι αγοράσες τώρα τελευταία και θα το δούνε κι αυτό. Άστο αυτό για έκπληξη. Άστο έκπληξη. Έκπληξη, γεια.